Ναι. Έλα. Έλα. Τι κάνεις? Καλά, ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Εγώ Άγγελος. Ο Άγγελος. Ναι. Καλά είσαι? Καλά είμαι, εσύ? Μια χαρά. Λοιπόν, ναι, να σου πω κάτι. Είσαι πολύ όμορφη. Θέλω να σε γνωρίσω από κοντά. Ποιος Άγγελος είσαι? Ούτως είμαι ο καυλωμένος. Και θέλω να σε γαμίσω τον κόλλο. Μπορεί γαμιόλα. Άμα σε δω, θα να σε σκίσω. Θες να γαμηθούμε? Ναι. Ναι. Σε γουστάρω βρεις- αυτά. Τη βρίσκεις το τηλέφωνο? Ναι, και θέλω να σε γαμίσω από τον κόλλο για το μουνί. Είσαι ένας μαλάκας και μισός, το έχει πει κανείς αυτό? Όχι. Μόνο εσύ βλαμμένη που θέλω να σου σκίσω το μουνί και να μου πάρεις φύλλα από τον κόλλο. Α, τα θες όλα αυτά. Έλα. Τα θέλεις όλα αυτά? Ναι, και να σε γαμίσω και να σου λείψω το μουνί και όλα. Και τη μάνα σου. Τι λες όμως άλλα, μόνο αυτά ξέρεις να λες. Μόνο αυτά ξέρεις να λες, δεν ξέρεις τίποτα άλλο. Θέλω να σου σκίσω τον κόλλο, γαμώ της μάνας στο μουνί, μωρή γαμί. Ίδια πράγματα λες συνέχεια, άλλαξε λίγο. Βγάλε την κασέτα αυτή, βάλε άλλη. Τι θέλω να σου πω, μωρή καβιάρα? Κάτι άλλο δεν. Θα σου πω εγώ ένα άλλο. Ακούς? Ναι, ακούω. Θέλω να σε κλάσεις στη μούρη. Είσαι τη βρωμιάρης, κατάλαβες. Και να σου μυρίσω τα πόδια και να στα λύσω ανάμεσα τα πόδια. Είσαι και πολύ βρωμιάρης. Θες να Και κλάσεις και το τα ίδια μαζί? πράγματα. Θες να σε κλάσεις? Με αυτά που λες να μην θα ρίξει την κόμενα, είναι λίγο δύσκολο, φίλε. Θες να μιλήσουν οι κόλλοι μας? Όχι. Και Γελάς, Λοιπόν, ακούς? Σ' ακούω. Θα τη Σταυρούπολη είσαι? Όχι. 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 Εσύ από πού είσαι? Στη Θεσσαλονίκη δεν είσαι? Θεσσαλονίκη? Ναι. Ναι, Θεσσαλονίκη είμαι. Γαμώ τους παουτζίδες, όλους τους Βούλγαρους. Γαμιέστε από τον κόλλο, ρε γαμιόλες. Εσύ από πού είσαι? Εγώ? Ναι. Από Αθήνα είμαι. Α, Αθηναίος είσαι. Στη Νέο, στα Εκάρα, να σου σκίσω τον κόλλο θέλω. Έχουμε υπερφτάξει. Αθηναίος μαλάκας είσαι δηλαδή. Γι' αυτό σας γαμάμε εμείς εδώ οι Αθηναίοι. Γαμώ την Κύπρο, σας γαμώ. Μου είναι πάντα. Παλιοβούλγαροι. Αθηναίος μαλάκας είσαι δηλαδή. Είστε μαλάκες. Θεωρείς τον εαυτό σου Έλληνα, αγοράκι Όλοι μου. χωριάτες. Είστε χωριάτες. Εμείς. Παλιομαλάκι. Εσύ είσαι ρε φίλε. Τα κολοτρακτέρσα. Άντε γάμισου μπορεί γάμιωρα. Παλιοσκύλα. Μη σε γάμισω. Εσένα κι όλους εκεί πάνω και τον Γιώργο κι όλους που τον Μπούστη τον Γιώργο του γάμω τη μάνα του πεις την παλιοαδερφή. Τη γαμιόλα γάμω το σπίτι του τον Μπούστη. Φίλε, είσαι καλά? Όχι, είμαι ψυχάκιας και θα σας γάμα όλους της Θεσσαλονίκης μωρή γαμιόλα. Έλα, ακούς? Θες να τη βρούμε? Θες να τη βρούμε? Τι? Θες να τη βρούμε? Θα ανέβω πάμε στη Θεσσαλονίκη και θα σου σκίσω τον κόλλο. Συγγνώμη, Αθηναία χαθήκανε δηλαδή. Τι κάνει φίλη σου Σταυρούλα που τη γαμούσα χθες το βράδυ? Μια χαρά είναι. Δώσεις χαιρετίσματα. Από Ναι, τον Άγγελο που έχει τον μπούτσο καυλωμένο συνέχεια. Καλά, χώρι μου, είσαι άρρωστος? Ναι, του ψυχιατρίου με βγάλαν πριν μια εβδομάδα. Γι' αυτό θα ανέβω πάνω και θα σας γαμίσω. Μουνόπαδα. Γάμω το σπίτι σας, γάμω το μουνί της μάνας σας. Θέλω να σε κλάσω στη μούρη μωρή βρωμιάρα, παλιοβρώμα. Και πες αυτούς που είναι γύρω σου ότι τους γαμώ. Μια συνέχισε αυτός? Ναι, ακούω. Συνέχισε. Πες στους γύρω σου ότι θα τους γαμίσω. Τα μουνόπανα που μου την παίρνουνε. Μου την ξαναπείτε. Μη με ξαναπάρετε τηλέφωνο γιατί έχω σαλτάρει. Μην ανέβω στη Θεσσαλονίκη και σας γαμίσω. Εσύ θα γαμίσεις στη Θεσσαλονίκη? Όλους θα σας γαμίσω, όλους εκεί πάνω. Φιλαράκι, πήρες ένα τηλέφωνο. Άκου παλιομαλάκα. Λοιπόν, κόψτο. Καταλαβαίνεις, λέω κόψτο. Δεν γαμίσω μωριά. Δράσου στο διάλο. Παλιομαλάκα, δεν έχεις τι να κάνεις, άρρωστε. Άμα ανέβω πάνω, θα σε γαμίσω μωρή γαμιόλα. Γιάννε ρε μαλάκα. Μωρή μαλακισμένη το ξέρεις ότι το παίρνει. Έχω μάθει ότι σε γαμάνε όλοι εκεί πάνω. Μωρή γαμιόλα. Παλιοπουτάνα. Πας καλά ρε, πας καλά, είσαι καλά. Θα ανέβω πάνω στο ζώο, θα σου δώσω 10 ευρώ και θα σε γαμίσω. Σε έχω ενοχλήσει ρε παλιομαλάκα, Σε έχω δώσω 10 ευρώ και θα σε γαμίσω γιατί είσαι φτηνή μωρή γαμιόλα. Σε έχω ξαναενοχλήσει εγώ. Ναι, με έχεις ενοχλήσει. Πες στους φίλους σου να μην να πάρουν τηλέφωνο. Βρω στο διάλο παλιό αρχίδι. Γαμμένο αρχίδι. Αχ, είδες την κλανιά μου, την πήρα στη μούρη σου.
Αγοράκι μου, άντε πάνε να δουλέψει καμιά άλλη. Εγώ δεν είμαι τέτοια στο διάλογο. Θα γάμεις